Καλώς ήρθες έστω και διαδικτυακά στο Talk Radio Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. και εμείς ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας και θα μοιραστείς όμορφα πράγματα. Είδα ότι είσαι ένας πολυπράγμων άνθρωπος και έχεις μία έτσι αγάπη για τα βιβλία και όχι μόνο όσον αφορά το βιβλίο των φόβων και σε παιδικά, αλλά και σε εφηβικά. Ναι, ναι, ναι. Θέλεις Ε, να μας πεις κάποια πράγματα, πώς ξεκίνησες να γράφεις, πώς σου ήρθε έτσι όλη αυτή η έμπνευση. από τον καιρό που θυμάμαι τον εαυτό μου, από τον καιρό που ήμουν παιδάκι, ε, διάβαζα βιβλία. Ήταν, για πολλά χρόνια ήταν η αγαπημένη μου παρέα. Ήταν ένας τρόπος για να ταξιδεύω, για να ζω πράγματα και να γνωρίζω ανθρώπους που δεν μπορούσα να τους συναντήσω ή να τα βιώσω στην πραγματική μου ζωή. Και από μικρή διάβαζα πολύ Ναρκή Ζέη και πολύ Ζορσαρή, ήταν οι αγαπημένες μου. Μένεις, πολύ. Ονειρευόμουν κάποια στιγμή να γράψω κι εγώ ένα βιβλίο. Ήταν το μεγάλο μου όνειρο. Να γράψω κι εγώ ένα βιβλίο που για κάποια παιδιά θα έχει τόση σημασία όσο είχαν για μένα τα βιβλία που αγαπούσα τότε. Ε, δηλαδή έγραφα μια πάντα, ξέρω εγώ, έφτιαχνα παραμύθια κλπ. Αλλά επίσημα έγινα συγγραφέας το 2008 που κυκλοφόρησε το πρώτο μου βιβλίο που είναι νεανικής λογοτεχνίας, ο κωδικός παρέα μυστήριο στο σχολείο, που είναι συγγραφή με μια φίλη μου την Ανθή Μπειραιά, που είναι και εκείνη εκπαιδευτικός. Μάλιστα, να το πούμε κιόλας αυτό, ότι πέρα από συγγραφέας είσαι και εκπαιδευτικός. Ναι, ναι, ναι. Το πρωί διορθώνεις και το βράδυ χτίζεις μια χάρτινη πόλη, έτσι. Συνδέονται η Αυτά τα η δύο. ποιότητα της δασκάλας με η συγγραφέα του παιδικής νεανικής λογοτεχνίας, γιατί επειδή είμαι με παιδιά συνέχεια, υπάρχει και ζω αυτήν την ηλικία ακόμα, δηλαδή δεν πρέπει να ταξιδέψω πίσω στις δικές μου τις αναμνήσεις ως παιδί. Τη ζω, βλέπω τις ανησυχίες, βλέπω τις χαρές, τι τους αρέσει, τι δεν τους αρέσει. Και έτσι είναι πιο εύκολο να απευθυνθώ σε αυτούς γράφοντας για την Και νομίζω ότι ηλικία. πολλές φορές αποτελούν και πηγή έμπνευση από ένα ερέθισμα, Βέβαια, από μια βέβαια. συζήτηση. Μπορεί να έρθει μια ιδέα ή να αναπτυχθεί έτσι ένας διάλογος που να μην το περιμένεις καν. Ή να έχεις κολλήσει, επειδή μου έχει συμβεί και εμένα, να έχεις μια ιδέα, αλλά να μην μπορείς να φανταστείς πώς να τη συνεχίσεις. Και από κάτι απλό που μπορεί να σου πει το παιδί, να, να ανοίξει άλλους ορίζοντες. Βέβαια και πάντα μας εκπλήσουν ευχάριστα με τα πράγματα που αντιλαμβάνονται ή που σκέφτονται, που είναι πολύ περισσότερο από εκείνο που Πολύ, νομίζουμε ότι είναι για την ακριβώς, και ηλικία πολύ τους. διαφορετικά, πιο αθώα, πιο αυθόρμητα. Ναι. Πιο ειλικρινά. Ισχύει, ισχύει. Ναι, αυτό είναι το ωραίο και αυτό είναι το καλό σε αυτή την ηλικία, ότι υπάρχει αυτός ο φθορμητισμός, αυτή η ειλικρίνη, αυτή η ευθύτητα που δεν την περιμένεις, δεν είναι όπως εμείς που φιλτράρουμε τα πράγματα, πώς πρέπει να τα πούμε, αν θα πρέπει να πούμε. Τα παιδιά είναι αυτό που θα σκεφτούν, αυτό θα πούνε, τέλος. Ναι, ναι, ναι. Υπάρχει ακόμα εκείνη η αθωότητα πριν να Ακριβώς. είσαι στον κόσμο, να δεις πώς γίνονται κάποια πράγματα, κάποιες Τα συνδέσεις. κουτάκια που λέω εγώ. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Και είδα ότι είναι και κάποια άλλα βιβλία πέρα από το βιβλίο των φόβων που συνέχισες μετά και τις εκδόσεις τελεία, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, το πρώτο βιβλίο ήταν ο Κωδικός Παρέα Μυστήριο στο σχολείο. Το δεύτερο βιβλίο ήταν η συνέχεια του Κωδικού Παρέα που κυκλοφόρησαν από τις εκδόσεις Πατάκη. Μμμ. Ο Κωδικός Παρέα, το Μυστήριο της Παράξενης Βροχής. Έχω και και έναν εφηβικό από τις εκδόσεις Πατάκη, ο Στέφανος, η εκδρομή και άλλες έγνοιες για την αναχή. Και πιο πρόσφατα στα ίχνη της Ρεγκίνα Πρετιόζα, το οποίο είχε μπει και στη βραχία λίστα της ΥΜΠΗ Ελλάδος και στη βραχία λίστα των κρατικών βραβείων Κύπρου. Και το τελευταίο, τους φόβους που έχεις και εσύ, Φόβων. είναι πάλι εκδόσεις Πατάκη. Και Μμμ. έχω και με τις εκδόσεις τελεία δύο βιβλία. Είναι και τα δύο παιδικά. Είναι το «Πέντε ευχές και έναν αστέρι» και η Λόλα και οι φίλοι της Νότ.
Μια σβησμένη φίλη, Ναι. γιατί δεν έχει φίλους. Ναι, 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 έριξα λίγο μια ματιά σε όλα αυτά. Γενικώ μου αρέσει που βάζεις μέσα στα βιβλία σου αυτό που έριξα λίγο έτσι μια ματιά, το κομμάτι της ενσυναίσθησης, το πώς να μπει ο ένας στα παπούτσια του άλλου και θίγεις θέματα τα οποία όντως αυτή τη στιγμή τα παιδιά, όπως είναι ας πούμε η φιλία, όπως είναι οι φόβοι. Ε, ο φόβος κυρίως είναι ένα συναίσθημα, δεν το συζητώ, που δύσκολα διαχειριζόμαστε. Εδώ ακόμη και μεγάλοι, πόσο μάλλον τα μικρά Ναι, ναι, παιδιά. ναι. Μα είναι ένα συναίσθημα διηλικιακό. Και Ακριβώς. πρώτα απ' όλα χρειάζεται κάποιος λίγος φόβος, γιατί είναι ένα στοιχείο που μας βοηθά να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Δηλαδή το να φοβάσαι να περάσεις μια διάβαση που τρέχουν τα αυτοκίνητα, είναι ένας φόβος που το ένστικτο σε βοηθά να αποφύγεις κάτι μοιραίο. Κάτι Οπότε, δυσάρεστο, ναι, ναι, φυσικά. ναι, δεν μας ανησυχεί ο φόβος, γιατί όλοι φοβούνται και αυτό γίνεται για λόγους επιβίωσης. Μας ανησυχεί όταν ο φόβος γίνεται τόσο μεγάλος και καθηλωτικός που εμποδίζει το, το να λειτουργήσουμε κανονικά στη ζωή μας. Πάρα πολύ σωστά. Να μην φτάσει σε σημείο που να μας εμποδίζει. Ναι, ναι, εννοείται. Τέλεια. Εν τω μεταξύ μου αρέσει, έχω ξετρελαθεί προσωπικά και με την εικονογράφηση. Ναι, Πραγματικά η ναι, Σάντρα ναι. Ελευθερίου έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Μα σε έναν Δηλαδή, εικονογραφημένο βιβλίο, ναι, η εικονογράφηση είναι το Α και το Ω. Και είναι. μετά θα ανακαλύψει ο αναγνώστης το κείμενο. Πρώτα είναι η εικονογράφηση που θα τον κερδίσει. Είναι της Σάντρας Ισ- Ελευθερίου, Μμμ. και εκείνη η Κύπρια, είναι από τη Λάρνακα και είναι πολύ βραβευμένη εικονογράφος και είναι και συγγραφέας. Έχει εκδώσει και βιβλία και παιδικά Α, ωραία. με τις εκδόσεις Μετέχμιο και ένα νεανικό, ο Φίλικας του 8 με την Ελληνοεκδοτική. Είμαστε φίλες από το 2008 που εικονογράφησα το πρώτο μου βιβλίο. Τι ωραία. Τέλεια. Φαίνεται, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μία έτσι χημεία, μία αγάπη, έτσι. Ακόμη και στο τέλος μπορώ να δείξω λίγο το τελευταίο Ναι, κομμάτι, μα έτσι. εκεί η Σάντρα έκανε ένα Ε, αριστούργημα. πραγματικά αριστούργημα. Στο τέλος περιμένεις, ή στην αρχή υπάρχει ένα βιογραφικό της συγγραφέας και πραγματικά εδώ πέρα είναι απίστευτο ο τρόπος εδώ πέρα που είναι η εικονογράφηση, το τι φοβάται, το τι δεν φοβίζει την κάθε μία, Ναι, ναι. έχει κάνει εξαιρετική δουλειά. Και επειδή πολλές φορές τα παιδιά, πέρα από το παραμύθι, τα λόγια, από τις εικόνες, βγάζουν και άλλα παραμύθι ή αλλάζουν τις ήρωες στο τέλος, είναι, σε εμπνέει το να βγάλεις παραμύθια μέσα από το παραμύθι, δηλαδή. Είναι, Ναι, ναι, ναι. ναι, ναι, να βγάλεις καινούργια Αυτή είναι η ιστορία. μαγεία της εικονογράφησης. Ναι. Αλλά σίγουρα πρέπει πέρα από την εικονογράφηση που είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει και ένα έτσι όμορφο περιεχόμενο που να σε εμπνέει. Και να ξέρεις, επειδή το διάβασα στα παιδιά που συνεργάζομαι, ξετρελάθηκαν, τους άρεσε πάρα πολύ και αρχίζουμε να συζητάμε για τι φοβόμαστε ή τι μας φοβίζει πιο πολύ, τι δεν μας φοβίζει και να φτιάχνουν και αυτά έτσι με το μυαλό τους τι θα ήταν αυτό που θα μας φόβιζε πάρα πολύ και τους άρεσε πάρα πολύ, ξετρελάθηκαν και κυρίως καθόντουσαν και χάζευαν τη σηκώνουν το βιβλίο, το γύριζαν από εδώ, το γύριζαν από εκεί. Ναι, αυτό που ήταν ο σκοπός του βιβλίου, ο σκοπός που γράφτηκε το βιβλίο ήταν πρώτα απ' όλα, εντάξει, δεν δίνει επίσημες συνταγές για να διαχειριστεί τους φόβους, ενώ από πλευράς, αν το γράφει κάποιος επιστήμονας, ψυχολόγος, δίνονται με χιούμορ κάποιες λύσεις, κάποια κόλπα και ο σκοπός ήταν να αντιληφθούμε ότι κάποιοι φόβοι, ναι, μπορούμε να τους διαχειριστούμε. Κάποιοι φόβοι μεγαλώνοντας θα φύγουν από μόνοι τους, θα εξαφανιστούν από μόνοι Θα τους όταν μικρύνουν, ναι. μεγαλώσουμε. Και κάποιοι φόβοι όμως, ο φόβος ας πούμε ότι μπορεί να πάθει κάτι αυτός που αγαπάς, ότι οι αγαπημένοι σου μπορεί να τους χάσεις. Αυτός ο φόβος δεν μπορεί να εξαφανιστεί, είναι διαχρονικός. Το νιώθουμε όλοι οι άνθρωποι που αγαπούμε, που κάνουμε σχέσεις, που συνδεόμαστε με άλλους ανθρώπους. Αλλά πάλι δίνει έτσι έναν κόλπο ότι να αξιοποιήσεις το τώρα, τις στιγμές που έχεις από τους αγαπημένους σου και να τις φυλάεις
γιατί θα είναι πάντα μέσα σου. Θα ζουν πάντα στην καρδιά σου, στο μυαλό σου. Ισχύει ακριβώς αυτό. Και είπες και τη λέξη κλειδί που ήθελα να αναφέρω. Όντως όλο αυτό γίνεται με ένα χιουμοριστικό τρόπο, με μια διάθεση διασκεδαστική, χωρίς να τρομάζει τα παιδιά ή να τα βάζει. Σίγουρα περνάει ασφαλώς μηνύματα, αλλά τα περνάει με πάρα πολύ όμορφο τρόπο. Αυτό είναι που μου άρεσε. Δηλαδή είναι ένα βιβλίο που διαβάζεις και ξαναδιαβάζεις ευχάριστα. Γιατί όταν ακούς το βιβλίο των φόβων, λες τι είναι τώρα αυτό, ξέρεις, σαν τίτλο, και μετά από κάτω, α, και πώς να τους εξαφανίσετε. Επίσης, πάρα πολύ μου αρέσει το σημείωμα, το εισαγωγικό που έχεις μέσα, έτσι, σαν γράμμα, να το δείξουμε και αυτό μια στιγμή, που προειδοποιείς. Ναι, ναι, σας έχουμε προειδοποιήσει ότι διαβάζοντας αυτό το βιβλίο μπορεί ένας ή περισσότεροι φόβοι σας να εξαφανιστούν. Εμείς δίνουμε την Ακριβώς. προειδοποίηση για να μην μας πούμε μετά ότι εξαφανίστηκαν οι φόβοι και τους ψάχνω. Έτσι. Τέλεια. Αυτό το διάστημα ετοιμάζεις κάποιο καινούριο βιβλίο, κάτι γενικότερα, κάποια δράση? Μμμ. Ε, εντάξει, συνεχώς κάτι γράφουμε Υπάρχει. και προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι καινούριο. Μπορώ να σας πω ότι είναι υπό έκδοση αυτή τη στιγμή στις εκδόσεις Πατάκη το καινούργιο μου βιβλίο που είναι νεανικής λογοτεχνίας. Ε, αλλά δεν θα σας αποκαλύψω ακόμα τον τίτλο. Το Ωραία, ωραία. υπολογίζουμε γύρω στο φθινόπωρο να κυκλοφορεί. Ανυπομονώ. Πραγματικά ανυπομονώ να δω το επόμενο βήμα. Έχεις σκεφτεί κάποιο από όλα αυτά να το δραματοποιήσεις, δηλαδή είτε να το κάνεις κάποια θεατρική παράσταση. Σου έχει έρθει έτσι αυτό το πράγμα στο μυαλό καθόλου? Κοίτα, αυτό Γιατί είναι, έχεις... πάντα ονειρεύεται ο συγγραφέας να μεταφερθούν τα κείμενα του με κάποιον τρόπο να γίνουν, να Να πραγματοποιηθούν. ζωντανέψουν. Να ζωντανέψουν, ναι. Αυτή είναι η λέξη. Αλλά αυτό είναι. Εγώ θα δέχομαι προτάσεις από σκηνό. Είμαι ανοιχτή σε προτάσεις. Οπότε αυτό θα το κάνουν κάποιοι άλλοι που είναι η ειδικότητά τους. Ναι, ναι, Θεατρικές ναι. ομάδες, ναι, ή κάποιο σχολείο. Μέχρι τώρα δεν έχει τύχει. Αλλά θα χαρώ πάρα πολύ αν τύχει. Γιατί ναι, είναι τουλάχιστον αυτό. Θέλω να προμηθευτώ και άλλο βιβλία γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ. Μου αρέσει ο τρόπος της γραφής σου αυτό. Ευχαριστώ. Οπότε, παρακαλώ. Οπότε, ναι, πραγματικά θα μου άρεσε. Εμείς που ασχολούμαστε, εγώ βέβαια είμαστε και μακριά, είναι και αυτό. Τουλάχιστον έχουμε την τεχνολογία. Αυτό είναι το καλό της τεχνολογίας που ενώνει τους κόσμους από όπου Ναι. και να είναι. Εμένα, ας πούμε, θα με ενδιέφερε να ζωντανέψω, για παράδειγμα, το βιβλίο των φόβων. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο που το καλό με μένα είναι, μπορώ να πω, σαν συγγραφέα, πιο πολύ μου αρέσει να ζωντανεύω τα βιβλία και να φτιάχνω πάνω σε αυτά, παρά να γράφω δικά μου. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Ε, ναι, ίσως επειδή είχα ξεκινήσει μέσω podcast και εγώ που κάνουμε και ηχογράφηση παραμυθιών και ζωντάνευα με αυτόν τον τρόπο τα βιβλία. Οπότε αυτό το να ζωντανεύω και στην πραγματικότητα και στην πράξη είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει και μου αρέσει πάρα πολύ. Θα ήταν μεγάλη τιμή να το μεταφέρεις. Οπότε σου κάνω ανοιχτή πρόταση αυτή τη στιγμή σε περίπτωση που δεν το έχεις καταλάβει. Θα το χαρώ πάρα πολύ και θα με τιμήσει πάρα πολύ. Ωραία, ωραία. Αυτό θα το συζητήσουμε κάποια στιγμή μεταξύ μας. Βέβαια. Τέλεια. Θα ήθελες να διαβάσουμε έτσι ένα μικρό απόσπασμα, κάτι λίγο. Ωραία. Θες να διαβάσεις εσύ, θες να διαβάσω εγώ, πώς θέλεις να... Θα σε αφήσω εσένα να Α, επιλέξεις ένα σημείο που σου ωραία, άρεσε. ωραία, ωραία. Ναι, ναι, ναι. Είναι, δεν ξέρεις πού να το πρωτό πιάσεις. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Α, και να πω εδώ πέρα να σημειώσω ότι ο τρόπος που το τελείωσες αυτό το είχα στείλει και σε προσωπικό μήνυμα. Αφήνει το περιθώριο να βγει και δεύτερο βιβλίο πάνω σε αυτό. Δηλαδή, σαν συνέχεια. Δηλαδή, θα ήταν πάρα πολύ ωραίο αυτό, σαν σκέψη. Το σημειώνω, το Το σημειώνω. σημειώνω. Ναι. Ωραία. Θα σταματήσω σε μία φράση, την οποία την έχει υιοθετήσει κιόλα ένα από τα παιδιά που διάβασα το βιβλίο και το λέει κάθε μέρα τώρα. Ας ξεκινήσουμε λίγο ένα κομμάτι από την αρχή. Είναι μήπως κάτι που φοβάστε πολύ έντονα, απεριόριστα,
απίστευτα, υπέρμετρα, δηλαδή παράλληλα και τις εικόνες. Αν ναι, τότε έχετε κάνει πολύ καλή επιλογή. Έφτιαξα αυτό το βιβλίο, όπου μπορεί να εξαφανίσει όλους σας τους φόβους. Ναι, καλά ακούσατε. Και θα σας το αποδείξω ευθύς αμέσως. Ωχ, πάλι για το βιβλίο σου μιλάς. Εδώ το αφήνεις ανοιχτό για το ποιος θα μπορούσε να μιλήσει, μαμά, αδερφή, χωρίς να δείχνεις. Και αυτό πάρα πολύ μου άρεσε. Ναι, κάθε παιδάκι κάνει την αναφορά ανάλογα με τη δική του την οικογένεια. Ισχύει. Λοιπόν, φοβάστε μήπως τις αράχνες. Τις άσχημες γνοδοτές αράχνες που τρυπώνουν παντού. Μήπως τρέμετε στην ιδέα των φαντασμάτων. Μήπως φοβάστε το ύπουλο σκοτάδι που κρύβει μυστικά. Μήπως σας τρομάζει η πανύψηλη πελώρια σκάλα. Χτυπάει πιο γρήγορα η καρδιά σας στη σκέψη ότι μπορεί να πάθει κάτι το αγαπημένο σας αρκουδάκι. Με αυτό το βιβλίο οι φόβοι σας εξαφανίζονται στο σκιτλίνγκ. Και δεν θα πούμε κάτι άλλο. Από εκεί και πέρα να το δούνε. Εδώ, καλά απίστευτη. Και η Η εικονογράφηση με αράχνη την... της άντρας, ναι, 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 τα σπάει. Είναι... Ναι, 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 είναι τρομερό. Και από εκεί και πέρα να ανακαλύψουν όσοι το αγοράσουν πώς γίνεται. Τουλάχιστον να προσπαθήσουν να εξαφανίσουμε τους φόβους μας. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πραγματικά μπράβο για αυτή την προσπάθεια να προσελκύσετε, να προσελκύσει με αυτόν τον τρόπο το χιουμοριστικό και τον όμορφο του, αυτό το συναίσθημα που όπως είπαμε πιο πριν είναι σημαντικό να υπάρχει για την επιβίωσή μας. Ναι. Και απλώς Αλλά να μην είναι τόσο μεγάλο, ώστε τελικά να μας παραλύει. ακριβώς αυτό. Είναι κάτι άλλο που θα ήθελες εσύ να προσθέσεις, να πεις, να δώσεις κάποιο μήνυμα πάνω σε αυτό. Εγώ θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση, για τον ενθουσιασμό με τον οποίο δέχτηκες το βιβλίο μου. Ε, Ήθελα να πω, είχες πει πριν ότι ένα από τα θέματα συχνά στα βιβλία μου είναι η φιλία και αυτό σε κάθε βιβλίο βγαίνει ότι πόσο σημαντικό είναι να έχουμε ανθρώπους στη ζωή μας που μας αγαπούν, που μας ενισχύουν, που χαίρονται με τη χαρά μας. Ε, Γι' αυτό και αυτό το βιβλίο σου βγάζει κάτι σου άρεσε τόσο πολύ. Έγινε με πολύ αγάπη σε συνεργασία με τη Σάντρα Ελευθερίου. Δηλαδή, δεν έκανε απλώ τι εικόνε τη Σάντρα, αλλά ήταν κάτι που το συζητήσαμε ξανά μαζί, που με θάρρυνε, που το μοιραστήκαμε και νομίζω είναι, φαίνεται ότι είναι ένα προϊόν μιας φιλίας, μιας αγάπης. Και Αυτό εύχομαι φαίνεται ότι είναι με όλοι να αγάπη. έχουν, να έχουν έναν ή και περισσότερους φίλους στη ζωή τους που να δημιουργούν μαζί και να χαίρονται ο καθένας για τη χαρά του άλλου. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες, το να συμπορευόμαστε με αγάπη και να βοηθάει ο ένας τον άλλον, γιατί αυτό είναι νομίζω και ένα από τα νοήματα στη συνεργασία, στο να υπάρχει αγάπη για αυτό που γίνεται, να μην είναι Και απλώς ότι θα σεβασμός. γράψουμε ένα βιβλίο ή θα κάνουμε κάποιες εικόνες. Και αυτό νομίζω ότι έχει να κάνει και όλας με την αγάπη που κάνει ο καθένας, το πόσο αγαπάει αυτό που κάνει. Όταν το αγαπάς, θες να μοιραστείς όμορφες εικόνες, όμορφες λέξεις, όμορφα νοήματα. Οπότε είναι λογικό. Και θα ήθελα να μου πεις και κάπου εδώ πόσο το έχουν αγαπήσει οι μαθητές σου αυτό το βιβλίο, τι σου έχουν πει, τι αντιδράσεις έχεις. Εντάξει, οι μαθητές μου όλα μου τα βιβλία τους ενθουσιάζουν. Ε, Λογικό μου φαίνεται. Ε, εντάξει, αυτό είναι επειδή είναι και είναι εικονό βιβλίο, δηλαδή η εικόνα είναι πιο εντόνη από το κείμενο, τονικά το κείμενο. Το κείμενο απλώς έρχεται και συμπληρώνει κάποιες εικόνες. Ενθουσιάζει ακόμα και παιδιά που δυσκολεύονται με το μεγάλο κείμενο. Δηλαδή Ναι. και παιδιά που είναι τετάρτη εντάξει και πέμπτη εντάξει του δημοτικού. Και θεωρούμε ότι
είναι αναγνώστες για νεανική λογοτεχνία, για πιο μεγάλα βιβλία. Αν έχουν δυσκολίες στο να διαβάσουν, στο να συγκρατήσουν Ναι. κείμενο, στο να κατανοήσουν, έναν εικόνο βιβλίο πάντα τους κερδίζει και το προτιμούν. Και δεν είναι κακό να προσαρμόζουμε ανάλογα με την ανάγκη του αναγνώστη και όχι με την ηλικία του. Αυτό που θα του δώσουμε να διαβάσει. Φτάνει να νιώθει ωραία με ένα βιβλίο. Φτάνει να κρατά ένα βιβλίο, να το ξεφυλίζει και να δοκιμάζει να διαβάσει. Αυτό είναι κέρδος για το βιβλίο, κέρδος για εμάς που αγαπούμε τα βιβλία, κέρδος για το παιδί. Ισχύει, ισχύει. Οπότε και μέσα από όλο αυτό βοηθάμε και τα παιδιά τα οποία βοηθούνται και τα παιδιά τα οποία αυτό που λες έχουν κάποιες δυσκολίες ή δεν μπορούν να αφομοιώσουν εύκολα μεγάλα κείμενα. Οπότε δηλαδή το παραμύθι, Έχουν και αυτό έτσι, είναι. επειδή δυσκολεύονται, συνήθως έχουν μια απέχθεια για το βιβλίο. Και τα ελκύει βέβαια η οθόνη. Γι' αυτόν Ναι, έχουμε ένα μεγάλο μεγάλο ζήτημα. ανταγωνιστή. Ένα μεγάλο ανταγωνιστή οι συγγραφείς είναι η οθόνη, που είναι εύκολη, είναι άμεση, είναι γρήγορη ρυθμή, Δεν φωτεινή. χρειάζεται. Ωραία. Έτσι. Και έτσι ένα παιδί που δυσκολεύεται με το μεγάλο κείμενο, δεν θα πιάσει το μεγάλο κείμενο που είναι για την ηλικία του και θα καταφύγει στην οθόνη. Με έναν εικονοβιβλίο του δίνεις και εκείνου την ευκαιρία να ξεφυλίσει, να προσπαθήσει, να δοκιμάσει και πιθανόν να του αρέσει κιόλας. Ναι, πραγματικά είναι αυτό που έθεσες είναι μεγάλο ζήτημα. Εντάξει, σίγουρα είναι καλό μέχρι ένα σημείο να είναι εξελιγμένα τα παιδιά και πλέον νομίζω ότι είναι υπερεξελιγμένα. Δηλαδή παίρνουν ένα κινητό ή ένα τάμπλετ στα χέρια τους και δεν χρειάζεται καν να Από τους πολύ δώσεις μικρή οδηγίες και ηλικία που... ανεξής. Ναι, Το, ναι, ναι, που νομίζω οι δικές μας γενιές δεν το είχαμε αυτό, καμία σχέση. ναι, ναι. Ήμασταν, εντάξει, δεν ήταν βέβαια και τόσο εξελιγμένη τότε η τεχνολογία, αλλά πλέον έχουν αλλάξει και τα ίδια τα παιδιά. Τα βλέπεις ότι κατευθείαν από πολύ μικρή ηλικία μπορούν πάρα πολύ εύκολα να χειριστούν την Ναι. τεχνολογία σαν να γεννήθηκαν έμφυτο με αυτό. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Που απ' τη μία σίγουρα είναι καλό γιατί κακά τα ψέματα εξελισσόμαστε, προχωράμε, είναι ήδη μεγάλο μέρος της ζωής μας. Αλλά από την άλλη είναι αυτό που λες. Τι είναι να φθήνει το κομμάτι του να πιάσω ένα βιβλίο, το να το ξεφυλίσω, η μυρωδιά που έχει πιστεύω ένα βιβλίο, όλο αυτό που βγάζει, οι εικόνες, οι λέξεις, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Οπότε ναι, ένα παιδί μπροστά σε μια οθόνη, οκ, θα σκρολάρει, θα παίξει, θα κουνήσει απλώς ίσως κάποιες με τα χέρια του, με την αφή του και τα σχετικά, αλλά είναι μέχρι εκεί. Αυτό που Ναι, και προσφέρει θεωρώ ένα βιβλίο, τις εικόνες του τις δίνει, τις τροφοδοτεί έτοιμες έτοιμες. η οθόνη. Δεν, δεν καλλιεργείται ούτε η φαντασία, ούτε η κριτική σκέψη, ούτε η ενσυναίσθηση που είπες πριν. Το βιβλίο έχει μια μαγεία που όσα χρόνια και να περάσουν, όσο και να εξελιχθεί η τεχνολογία, δεν θα δεν μπορεί Αντικαταστήσει, να την πιστεύω ποτέ. νικήσει. Αλλά εμείς, οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, χρειάζεται να δείξουμε στα παιδιά αυτήν τη μαγεία, να τους μοιήσουμε σε αυτήν. Γιατί από μόνα τους θα προτιμήσουν την οθόνη που είναι πιο εύκολη, που είναι πιο Σίγουρα. Ο άμεση. εύκολος δρόμος. Ναι, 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 ναι. ναι, ναι. Άρα το παραμύθι πέρα από τη μαγεία που έχει, συμβάλλει και πολύ σημαντικά και στην ανάπτυξη του λόγου, της φαντασίας. Βέβαια, εννοείται ότι συνδέεται και με την ακαδημαϊκή επίδοση ένα παιδί που του διαβάζουν παραμύθια από τον καιρό που γεννιέται. Έχει αποτέλεσμα στην ακαδημαϊκή του επίδοση για τα επόμενα, όταν πάει στο σχολείο. Εννοείται, γιατί και το λεξιλόγιο και η κριτική σκέψη και όλα, η έκφραση του, η γραπτή, η προφορική, επηρεάζονται, Σωστά. εννοείται. Αν περιέγραφες με λίγες λέξεις το, το παραμύθι και το πόσο σημαντικό είναι τόσο για τους συγγραφείς όσο και για τα παιδιά, πώς θα το περιέγραφες, δηλαδή τι θα έλεγες, τη Τα σημασία του παραμυθιού. του λογοτεχνικού βιβλίου Του γενικά. λογοτεχνικού Ναι. βιβλίου. Ναι, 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 ναι. Συχνά λέω στα παιδιά όταν πάω σε εργαστήρια φιλαναγνωσίας ότι ένας άνθρωπος δεν προλαβαίνει σε μια ζωή να ζήσει όσα πράγματα θέλει να ζήσει, όσες εμπειρίες θέλει να ζήσει ή να δει όσα μέρη ονειρεύεται
να γνωρίσει ανθρώπους από όλον τον κόσμο, να δει παράξενα πράγματα. Αλλά μέσα από τα βιβλία προλαβαίνει να ζήσει 1000 ζωές. Αυτό που λένε ότι όποιος διαβάζει βιβλία ζει 1000 ζωές, διότι σε κάθε βιβλίο που ανοίγεις μπαίνεις για λίγο σε μια άλλη ζωή. Μπορεί να είναι και σε άλλο χρόνο, σε άλλο χώρο χρόνο, να είναι έξω από τη γη, να είναι στο διάστημα, μπορεί να είναι στο παρελθόν. Να διαβάζεις ένα βιβλίο για κάτι που έγινε για μια εποχή που δεν υπάρχει πια. Τα βιβλία είναι ευκαιρία μας, εισιτήρια για να ζήσουμε πάρα πολλά πράγματα, να πλουτίσουμε σε εμπειρίες, σε γνώσεις, στο πώς βλέπουμε τον κόσμο, ε, που δεν θα προλαβαίναμε σε μια ζωή. Και Πόσο είναι δίκιο. επίσης ένα κλειδί για να αποδεχτούμε το διαφορετικό. Οι άνθρωποι που διαβάζουν δεν είναι, ε, δεν αποκλείουν τους άλλους για το χρώμα τους, για τα χαρακτηριστικά τους, για την καταγωγή τους, γιατί έχουν διαβάσει και έχουν μπει στα παπούτσια άλλων ανθρώπων. Και έτσι είναι πιο Ακριβώς. δύσκολο να απορρίψεις άλλους ή να κοροϊδέψεις άλλους που είναι διαφορετικοί. Θεωρώ ότι τα βιβλία σίγουρα καλλιεργούν την συναίσθηση. Ναι. Και ναι, το να σέβεσαι τον άλλον. Το σεβασμό στο διαφορετικό είναι το πιο σημαντικό, για πρώτα απ' όλα, αν όλοι σεβόμασταν το διαφορετικό, δεν θα γίνονταν πόλεμοι, δεν θα γίνονταν ε, Ισχύει. Τίποτα αυτά από που όλα αυτά τα συμβαίνουν άσχημα τώρα. πράγματα. Ναι, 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 ναι. Ναι, δυστυχώς αυτό βλέπω ότι δυσκολευόμαστε στο να αποδεχτούμε το διαφορετικό. ναι, Αλλά ευτυχώς υπάρχουν τα βιβλία σε αυτό και βοηθούν σιγά σιγά να καλλιεργηθεί η ενσυναίσθηση και να καταλάβουμε και να μπούμε λίγο στα παπούτσια του άλλου, γιατί δεν γίνεται φυσικά να είμαστε όλοι ίδιοι. Στο κάτω-κάτω και άσε που θα ήταν και βαρετό. ναι. Ναι, Σωστό, σωστό. αυτό, ναι. Δεν γίνεται να είμαστε όλοι ίδιοι. Υπάρχουν άνθρωποι από άλλες φυλές, από άλλα μέρη. Ε, διαφορετικά. Αυτό είναι το όριο, στην ποικιλομορφία, στο ότι μπορεί να ενωθούν διαφορετικοί άνθρωποι και να βγάλουν ένα όμορφο αποτέλεσμα σε οτιδήποτε συνεργαστούν. Ναι, ναι, ναι. Έχει Ισχύει. την ομορφιά της η διαφορετικότητα, αρκεί να το καταλάβουμε. Τέλεια. Χαίρομαι πραγματικά πάρα πολύ που συζητήσαμε και κάναμε όλη αυτή την όμορφη συζήτηση, θα έλεγα κάτι συνέντευξη. Και Πραγματικά εγώ χαίρομαι πολύ χαίρομαι, που σε σε ευχαριστώ πάρα γνώρισα. πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα Και πολύ για την εγώ σε ευκαιρία που ευχαριστώ. με έδωσες. Να είσαι καλά. Θα τα ξαναπούμε, εννοείται, σύντομα. Ελπίζω, όχι ελπίζω, εύχομαι και ανυπομονώ για το βιβλίο που θα βγει Σε και θα ευχαριστώ πολύ. κυκλοφορήσει. Και Θα εύχομαι είσαι να από τις συνεχίσει. πρώτες που θα το λάβω. Α, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με τιμάει απίστευτα αυτό. Και εύχομαι όταν έρθει στην Ελλάδα να κάνουμε και μία συνέντευξη διαζώσης εδώ, να έρθεις, να γνωρίσεις το Θέατρο των Αλλαγών, να τα πούμε διαζώσει στο Talk Radio και πραγματικά εύχομαι να γίνει όσο πιο σύντομα γίνεται. Με τα χαράς, με τα Αυτό. χαράς. Ωραία. Χάρηκα που τα είπαμε. Καλή συνέχεια να έχεις. Καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης, επίσης, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για Και την εμείς Χριστίνα. Ναι, βέβαια. ακριβώς εδώ, Χάρηκα πολύ. την Κι Εράιδα εγώ, του κι Talk εγώ. Radio που μας βοηθάει εδώ σε όλα. Να είσαι καλά. Και σε περιμένουμε εννοείται με το βιβλίο και εδώ από κοντά να σε γνωρίσουμε και από κοντά. Κλείσαμε το Εννοείται. ραντεβού, το κλείσαμε το ραντεβού, ναι. Εννοείται. Τέλεια, ωραία. Να Καλή είσαι καλά. συνέχεια, κοπέλες, σας Επίσης, ευχαριστώ να είσαι πολύ. καλά. Και εμείς, Επίσης, να είσαι καλά. Γεια σου.